Λοιπόν, πρώτη λήψη. Κάτσε κατά βασικά. Κοίταξε, μπορούσαμε να βγάζουμε και από την εφαρμογή από μέσα. Κατευθείαν. Ναι. Αφού η κάμερα δεν γύρισε. Αν δεν είναι φυσικά. Έχεις δίκιο. Λοιπόν, περνάμε το Μακεδονία και πηγαίνουμε από το ναυτικό. Ναι, να είμαι από εδώ ή από εδώ. Δεν έχω ιδέα. Είπες το δίπλα στο ναυτικό μιλώ, άρα πάει να πει από εδώ. Από εδώ ή από εδώ. Όχι από εδώ. Από τον άλλον ή από τον άλλον. Να πάω από εδώ ή από εδώ. Να πάω. Δίψε. Δεν την είδες. Την είδα και είδα το πορτοκαλί. Ρε τα παιδιά, ρε. Οπ, βγάζει καπνούς αυτός. Γεφύλτηφες. Ο ναυτικός όμιλος δεν είναι αυτός. Όχι. Όχι, ο πιο μετά. Το πιο Α, ναι, αυτό είναι κάτι άλλο, θυμάμαι. Ο ναυτικός όμιλος είναι κάτι άλλο, δεν ξέρω. Ο ναυτικός όμιλος είναι πιο μετά. Μάλιστα. Φύγε. Κάτω, δεν έχει γίνει αυτό. Κάτω. Κάτω. Τι κάτω. Κάτω. Ή πάνω. Σε πάνω, κάτσε κάτω όλη την ώρα. Μας έπρεξες. Κοίτα και είναι αυτή με ένα πουδάρ. Το πουδάρ. Ουδέτερο είναι. Υπάγγελος. Του παπάρ. Του κρεμαστάρ. Ωμα, τι είναι αυτό. Έλα. Ψάχνουμε να βρούμε αυτό που του λέει κόκκινο μαζί. Πήγαμε λίγο, φάγαμε τέτοια και τώρα είμαστε στον δρόμο πάμε στο παιδάκι. Νομίζω ότι το περάσαμε. Αν λέει. Ναι, όχι. Μπορεί και τα δύο. Εδώ πρέπει να είναι κοντά. Στρακάμε. Ναι. Πολύ πίσω σταμάτησε. Είδες τη φρονά. Κάτι σελιά. Λογικά. Αυτό πόσο ώρα τραβάει, ρε. Δεν θα σας πάρω εγώ. 2 και 41. 43, 45, 46. Καλά, και... 48. Τζίνξ. Δεν σε χάλασε γατάκι. Σήμερα τι θα κάνουμε. Να, εδώ είναι στο πίκος. Εδώ ο φίλος μας δεν μπορεί να μιλήσει. Πρέπει να τον ψάρει. Ψάχνουμε τώρα το μαγαζί. Κάπου εδώ πρέπει να είναι. Μπορεί ως σήμερα Εδώ να είπε μας δίπλα και το έχουμε περάσει το μαγαζί. Σίγουρα. Εσύ όμως πρέπει να μιλήσει ο μαγαζί. Εντάξει, το περάσαμε το μαγαζί, φτάσαμε καλά μερικά. Τι καλά. Ωραία. Κάνα στο φρέκ. Τι άλλο το. Αυτό είναι το πράσινο. Εδώ είναι sweet spots. Ωραία. Μπράβο. Μήπως είναι εδώ. Όχι ρε. Σίγουρα. Ναι, εκεί ρε, ο Μπελατσίπα. Τι ψάχνουμε. Το ναυτικό όμιλο. Που το περάσαμε. Το περάσαμε. Ναι. Δηλαδή να γυρίσω. Ναι. Ναι. Γυρνάω! Εδώ Σίμω δεν είχαμε κάνει με τα ποδήλατα. Είχαμε κάνει το γύρο με τα ποδήλατα. Από εδώ δεν είχαμε περάσει. Και περιμένατε εμένα που είχαμε ούτε λυπήσει. καν βρακή. Με βρακή είμαστε. Α, οι άλλοι. Χωρίς. Ορίστε, είχε κανένα 2-3. Όχι Δεν πολύ. είχες δει ρε τις φωτογραφίες. Είχα δει, ναι. Που ήμασταν κοστιμασμένοι. Οι άλλοι ήταν έτσι ή όχι. Όλοι Όλοι ήταν είχαν βαμμένοι. Από εδώ αριστερά. Άμα αν είναι, πάω από εδώ. Πράσινο. Μαλάκα. Μαλάκα σε είπε. Μη είπε μαλάκα. και λέγα σου. Μαλάκα. Λοιπόν. Το χέρι στη Μερσεντέζη κι αφού. Κλείστε λίγο ρε να κάνουμε ένα άλλο.